Αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο και χαίρομαι πάρα πολύ που κατάφερα να το ανεβάσω. Σήμερα θα κάνουμε ένα smokey eyes. Ελπίζω να σας αρέσει και ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από τα μάτια πρώτα, διότι θα χρησιμοποιήσουμε σκουρόχρωμες σκιές και δεν θέλουμε να λερωθεί το make-up από κάτω. Οπότε θα τοποθετήσουμε σε όλο το μάτι μία σκιά στο χρώμα του δέρματος με το πινέλο MAC 224. Παίρνω μία πορτοκαλί σκιά και την τοποθετώ στο μάτι πάλι με το MAC 224 πινέλο. Τώρα θα χρησιμοποιήσω ένα μαύρο μολύβι στο κινητό βλέφαρο του ματιού. Δεν μας ενδιαφέρει το σχήμα που θα δώσουμε, απλά το τοποθετούμε για βάση στις σκιές που θα χρησιμοποιήσουμε. Και με ένα πινέλο το απλώνουμε καλύτερα. Θα χρησιμοποιήσω μία μαύρη σκιά και με το πινέλο MAC 221 θα την τοποθετήσω στο κέντρο του βλεφάρου μου και θα τη σβήσω σιγά σιγά προς τα πάνω για να απλωθεί ομοιόμορφα. Θα χρησιμοποιήσω ακόμα μία μαύρη σκιά, την οποία θα τοποθετήσω πάλι στο κέντρο του κινητού βλεφάρου, έτσι ώστε να έχω ένα πιο μαύρο έντονο αποτέλεσμα. Το πινέλο θα απλώσω μία λευκή σκιά ακριβώς κάτω από το φρύδι. Θα ξαναπάρω το μαύρο μολύβι και θα το τοποθετήσω στο πάνω μέρος των βλεφαρίδων μου για να δείξει πιο έντονο το μάτι. Σε κάποια υπολείμματα της μαύρης σκιάς, έβαλα make-up και με αυτό το πινέλο άπλωσα το concealer και έκανα πιο έντονη τη γραμμή του ματιού. Με ένα μικρό πινέλο παίρνω πάλι την πορτοκαλί σκιά και την απλώνω στο κάτω μέρος του ματιού.
αρμονία και τοποθετώ τη μαύρη σκιά πάνω στην πορτοκαλί. Ξαναπαίρνω το προηγούμενο πινέλο και αναμειγνύω καλά τα χρώματα. Βάζω μαύρο μολύβι και στο εσωτερικό των ματιών μου. Με τις φωτοσκιάσεις μου, βάζω ρούζ και highlighter. Και τελειώνω με μολύβι και κραγιόν για τα χείλη.